Ο Ουκρανός πρόεδρος ελπίζει πως θα λάβει 3 εκατομμύρια βλήματα πυροβολικού από τους συμμάχους του εντός του 2025. Από αυτά τα 1,8 εκατομμύρια θα δοθούν στο πλαίσιο προγράμματος που υλοποιείται υπό την ηγεσία της κυβέρνησης της Τσεχίας. Κατά τη διάρκεια συνάντησης με τον πρόεδρο της Τσεχίας, ο Ζελένσκι δήλωσε ότι εξετάζεται η σύσταση Ουκρανο-Τσεχικής Σχολής Εκπαίδευσης Πιλότων για τα F-16. Já jsem rád, že jsme se s panem prezidentem mohli bavit o konkrétních možnostech, jak Česká republika bude i nadále Ukrajinu podporovat, že jsme si mohli probrat situaci ohledně nadcházejících jednání jak s americkou stranou, tak s evropskými spojenci a že v těchto otázkách máme opravdu velkou míru shody. Ο Βολοντίμιρ Ζελένσκι σημείωσε ότι η επίτευξη εκεχηρίας είναι δυνατή ανά πάσα στιγμή. Η επίσκεψή του στην Πράγα έρχεται λίγο μετά την δήλωση του Ρώσου ομολόγου του ότι μέχρι στιγμής δεν προέκυψε ανάγκη χρήσης πυρηνικών όπλων στην Ουκρανία και ελπίζει πως δεν θα προκύψει.